και τον Νίκο Φιλιππίδη. Γιάννη, ξεκινώντας από εσένα, η εμπλοκή είναι εκεί που την περιμέναμε, δηλαδή στο κομμάτι των εργασιακών. Πες μας, σε ποιο βαθμό ήταν ενημερωμένοι και για ποια πράγματα σήμερα η αρχή? Υπήρχε μια σχετική ενημέρωση των συνεργατών τους πριν τη σύσκεψη, ώστε οι συνεργάτες τους να δώσουν το βασικό πλαίσιο πάνω στο οποίο κινείται αυτή η συζήτηση της κυβέρνησης του Υπουργείου Εργασίας με την Τρόικα. Μάλιστα, έγινε και ένα ειδικό μέμο, ένα σημείωμα από τον κύριο Βρούτση, αφού είχε συνεργαστεί με τον κύριο Σαμαρά, το οποίο δόθηκε στους συνεργάτες των πολιτικών αρχηγών αλλά και στους ίδιους πολιτικούς αρχηγούς την ώρα της συνάντησης. Έχοντας αυτήν την ενημέρωση πολιτική αρχηγή, την ώρα της συνάντησης με τον Πρωθυπουργό, πήγε και ο κύριος Βρούτης εκεί ώστε να τους ενημερώσει για το περιεχόμενο. Τίποτα εδώ στη Ρατσουκιά να φανεί. Αυτό είναι χαρακτηριστικό, διότι και ο κύριος Κουβέλης και ο κύριος Βενιζέλος του είπαν ότι δεν θέλουμε να συζητήσουμε αυτά τα θέματα. Εμείς δεν μίλα κιόλας. μετά που έκαναν και με τις δημόσιες δηλώσεις τους. Και έτσι έκλεισε η συζήτηση εργασιακά πολύ σύντομα αυτό που άνοιξε ακριβώς. Αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ακριβώς αυτό. Δεν πρόλαβε να ανοίξει καν αυτή η συζήτηση. Τώρα μπορείς να μας πεις πού έχουν καταλήξει